Τη στιγμή που εγώ θα πάω να κάνω αυτή την κίνηση την άλλη, ο συνδυασμός των δύο αυτών κινησεών μου του δείχνει τι σκέφτομαι και τι έχω κατά νου στο μυαλό μου. Επειδή αυτά που κάνει το υπερσύστημα απέναντι στην ανθρωπότητα γνωρίζει ότι δεν θα μπορέσει να τα υλοποιήσει εύκολα, μία δυνατότητα έχει. Την απόλυτη εκ προημίου χειραγώγηση εις τρόπον ώστε να αποσοβήσει ή να περιορίσει στο ελάχιστο αντιδράσεις. Οι πρώτοι που δίδαξαν αυτή την πρακτική ήταν οι ίδιοι οι χριστιανοί, όταν με το χρήσμα και με το σφράγισμα δηλαδή της βαφτίσεως ημί και με το σταυρουδάκι που έπρεπε οπωσδήποτε να το φοράει ο ενήλικας αυτό από τη στιγμή που πέρασε στο χριστιανισμό, διαφορετικά τον περίμενε η εξόντωση και τα 1000 μύρια βάσανα. Είναι λοιπόν μια πρακτική που συντελείται και τώρα. Γιατί να μην το πούμε? Η εβραϊκή περιτομίδα σας πείραξε. Λοιπόν, αλλά να το πούμε όμως ότι αυτό είναι μία προωθημένη. Έχετε εντολή από τη ΣΟΑ γιατί είστε μασόνοι. Σας καταγγέλλω δημόσια. Είστε μασόνος και σας έρθω στο διαδίκτυο. Για αυτόν τον λόγο. Έχετε εντολή από τη ΣΟΑ να λέτε τέτοια ψεύδι. Αντί να βάλετε. Το ξέρω. Να το πείτε. Με ενδιαφέρει γιατί ενδιαφέρει το λαό. Να σας πω. Βεβαίως και σας τηλητεύω και το λέω. Πέστε και τι βαθμό είστε. Παρακαλώ πάρα πολύ. Αν με γιατί είστε πράκτορας των Εβραίων διαμέσου της Μασονίας. Παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Αντίτυπο της... Να μου κάνετε μήνυση. Έχω τα στοιχεία. Θέλω να μου κάνετε μήνυση. Και εσύ και όλοι οι ΣΟΑ. Έχω τα στοιχεία και μπορώ να τα βγάλω τώρα αν μ' αφήσει η κυρία Μιχαλονάκη. Μαζί με το Βοργίδη. Το δικαστήριο και θα φέρω τα στοιχεία. Ότι εγώ είμαι πράκτορας των Εβραίων. Ναι, γιατί η Μασονία, ναι, βεβαίως. Και γι' αυτό βγάλαμε το βιβλίο. Για να σας αποκαλύψουμε. Να αποκαλύψουμε τις απάτες σας. Γιατί θέλετε πάλι να περάσετε, να κάνετε τους σωτήρες στον ελληνικό λαό. Και έχετε βγάλει και νέα φιλική εταιρεία. Να τα πούμε και αυτά, κυρία Τζάνη. Με τη Μασονία, κάποιο άλλο πρόσωπο. Αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή εδώ. Όχι εσείς. Με την εντολή της Μασονίας. Με τον κύριο Βοργίδη. Ναι. Να μου κάνετε μήνυση, εγώ σας προκαλώ. Και σας αποκαλώ ευθύς και του Χριστού και της Πατρίδος. Όχι όλες τις κατηγορίες, παρακαλώ. Έχετε αποκαλύψει. Αυτή η εκπομπή δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει αυτή η εκπομπή. Σας παρακαλώ. Δηλαδή εγώ τι κάνω τώρα? Κάθομαι και νομιμοποιώ με την παρουσία μου έναν άνθρωπο που ψεύδεται κατά κράτος. Όλους αυτούς τους αρχαιολάτρες της προδότης Χριστός και Πατρίδος. Θα κλείσω αυτή τη στιγμή την εκπομπή. Έκανε ένα μεγάλο πράγμα. Παρακαλώ. Συγγνώμη κυρία Μιχαλονάκη, σταματάτε. Σταματάτε. Θα ζητήσετε συγγνώμη από την κυρία Ζάνη. Όχι, συγγνώμη, δεν τη ζητάω. Εγώ θέλω αντίθετα. Δεν μπορεί να γίνει εκπομπή, παρακαλώ. Να καλέσει εκεί βέβαια, διότι στο δικαστήριο. Λοιπόν, να μου κάνεις παρακαλώ, να δούμε παρακαλώ. Θέλω να δούμε τι θα πεις. Εγώ σε είπα μασόνα. Κυρία Τζάνη, και δεν θέλω να φύγεις. Θα μου κάνεις τυφλάρι. Παρακαλώ. Κυρία Τζάνη, για μένα προσωπικά. Που σέβονται αν μη τι άλλο την αλήθεια και τον άνθρωπο που έχουν απέναντι. Παρακαλώ, κυρία Τζάνη, παρακαλώ. Προσβάλλετε την εκπομπή άμα φύγετε. Κυρία Μιχαλονάκου, μας προσβάλλεις, θα φύγω εγώ άμα φύγεις. Δεν σας πιάνει ο πνεύματος απειλάγει από το διεθνή σιωνιστικό κύκλωμα που με εισήγαγε σε δίκη. Ζητώ εγώ προσωπικά συγγνώμη. Παρακαλώ. Εσύ είσαι αθλία. Παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Το πείτε. Να το διερευνήσω αυτό. Ο τεκτονισμός ξεκίνησε από την αρχαία Ελλάδα. Όταν οι Έλληνες υποχρεώθηκαν να εγκαταλείψουν το Βυζάντιο ως φορείς μιας τεράστιας γνώσης. Από τον Πάπα της Ρώμης. Ακούστε με να σας πω. Όταν υποχρεώθηκαν, διαβάστε το Σάθρα, υπάρχουν οι Δέλτοι, υπάρχουν τα έγγραφα τα αυτά. Με βοηθήσετε πολύ σύντομα για να πάω σε διάλειμμα, φέρουν μια τεράστια γνώση, η οποία λόγω του ότι
λόγω του ότι υπήρχε ιερά εξέταση και ήταν απαγορευμένη η γνώση, θα τους ανεβάζανε, γνωρίζετε. Από τους καθολικούς, δεν ήταν από τους Ορθοδόξους. Μετά το σχήμα του 1054. Αφήστε με να σας πω κάτι. Το σχήμα του 1054 έγινε η ιερά εξέταση. Αφήστε με να σας πω κάτι. Θέλετε να δείτε την πραγματικότητα. Αυτοί κρατούσαν σε μυστικές οργανώσεις μόνο γι' αυτό. Πώς κάναμε εμείς μέσα στη Χούντα που στο υπόγειο ακούγαμε Deutsche Welle, ας πούμε, γιατί φοβόμασταν μήπως και καμιά. Όχι Χούντα, άλλο Χούντα, άλλο δικτατορία. Παρακαλώ, να πάω σε διάλειμμα. Βάλτε μια ανωτελεία, παρακαλώ. Ακούστε με ένα λεπτό. Μου λέει ο σκηνοθέτης να πάμε σε διάλειμμα. Κυρία Τζάνη, σας παρακαλώ. Την αναγέννηση με τους διαφωτιστάς. Δεν μπορείτε λοιπόν να μείνουμε στους διαφωτιστές και να